Έχουμε φτάσει στο Αυγό. Βλέπουμε κάτω το καταφύγιο Χατζηγεωργιού. Απέναντι το Τρίκορφο και πιο πίσω το Φαλακρό. Φοβερό τοπίο. Μετά από 3 ώρες προπόνησης έχουμε φτάσει σε καλό τέτοιο. Εδώ μπροστά βλέπουμε τον Αλέξανδρο, τον Ελευθερούπολη Runners να κάνει μια ανάβαση στο Αυγό. Παρακολουθούμε, είναι φοβερό το στιγμιότυπο. Περνάει από μπροστά μας αυτή τη στιγμή. Ναι. Πολύ ωραία. Πανοραμικά το Αυγό. Και αυτή τη στιγμή θα τραβήξει ο οικονόμου ο Αλέξανδρος εκεί ένα βιντεάκι. Τον Ηρακλή, να φαίνομαι και εγώ μέσα. Ελευθερούπολη Runners. Πάμε. Έλα. Πάμε. Ωραίος. Ρε φίλε. Πολύ καλά, μπράβο. Φοβερά. Πήγαμε. Κάνουμε τώρα την κατεβασιά. Ωραία, να πολύ προσεκτικά. Δεν βάλω, είναι φοβερό. Περνάμε μέσα. Φοβερό τοπίο, καθαρός ουρανός, βλέπουμε τα πάντα. Βλέπουμε απέναντι και το μαθημάκι.